Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο της σειράς περιπέτειες στο Minecraft, το Pocket Edition 2. Hashtag 2. Λοιπόν, τι θα κάνουμε στο σημερινό επεισόδιο? Mine και σπίτι, γιατί δεν έχω σπίτι. Και επίσης τώρα χρειάζομαι να κάνω φαγητό και ένα πέτρινο πίκαξ. Νομίζω είναι 11 για όλο αυτό. Ναι, 11. Ωραία. Πάμε. Woody λέω. Sticks. Ένα πικ. Ωραία. Πάμε και για το φούρνο. Ωραία. Τέλεια. Όλα, όπα, όχι τάνιξε πολύ, λοιπόν, όλα καλά, όλα τέλεια, όλα μια χαρά. Λοιπόν, ο Κινέζος, εννοείται, Κινεζούλης. Λοιπόν, για να τώρα. Ωραία, έλα και αυτό. Α, έχει μπόλικο ρε, έχει μπόλικο iron ρε. Έχει πολύ iron ρε. Ωραία, λοιπόν, κάνω κάνα 2-3 μαζεμένα βίντεο να τα έχω για να ανεβάσω και αύριο, να μην χρειαστεί να κάνω record και αύριο, γιατί βαριέμαι λιγουλάκι, να πω την αλήθεια. Στα αρχικά βίντεο που είχα κάνει, στο πρώτο ας πούμε, που ήταν το mini racing, βασικά θέλετε να ξαναπαίξω, δεν ξέρω αν θέλετε, μόνος μου θα παίξω έτσι. Βασικά θα παίξω multiplayer, αλλά με άλλα άτομα, όχι με το φίλο μου πάλι. Οκ. Λοιπόν, στα αρχικά βίντεο που είχα κάνει, έλεγα ότι θα κάνω 1-2 βίντεο την ημέρα. Κοίτα, από τώρα και πέρα, από εδώ και πέρα, θέλω να το τηρήσω αυτό. Προσπαθήσω να το τηρήσω αυτό. Αλλά δεν σου υπόσχομαι τίποτα, φίλε μου και φίλε μου που με βλέπεις εσύ. Οκ. Αυτά. Όχι, μη, έχει ζόμπι κάτι, έχει ζόμπι. Δεν θέλω να πέσω. Ωραία, λοιπόν. Μπουμ. Ας ψήσουμε λίγο αυτά πρώτα. Πολύ πράγμα έχει, ρε. Και άλλο coal. Και άλλο coal και iron. Ωραία. Λοιπόν. Είπα σε αυτό θα το βάλω στα ελληνικά, θα το βάλω λίγο στα... τα μάτια. Το βάλω λίγο στα ελληνικά. Δεν μπορώ. Δεν πειράζει, θα το βάλω αργότερα. Στο επόμενο επεισόδιο κάνω κι άλλο ένα. Για αποζημίωση. Για σήμερα. 3 επεισόδια μαζί. Τρομερό. Δεν μπορώ να το αντέξω αυτό. Πώς έγινε αυτό? Λοιπόν, ναι, όπως είπα θα κάνω 3 επεισόδια μαζί, γιατί για αποζημίωση. Θα ανεβούν σήμερα και τα 3. Θα ανεβάσω αυτό πρώτα και μετά το άλλο, κάτω το βραδάκι. Εν τω μεταξύ ξέχασα να σας πω, καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα. Πώς είστε, τι κάνετε, όλα καλά? Αν είστε καλά, γράψτε κάτω στα comments, αν δεν είστε... πάλι γράψτε, οκ. Λοιπόν, θέλετε να κάνω Q&A μήπως? Λέω μήπως. Αν θέλετε να κάνω Q&A, γράψτε στα comments και στα comments γράψτε τις ερωτήσεις σας, γιατί δεν έχω Facebook και άλλες τέτοιες χαζομάρες, γιατί τις θεωρώ περιττές. Λοιπόν, ναι, γράψτε και κάτω, αν θέλετε να κάνω Q&A, γράψτε κάτω στα comments. Και αν θέλετε, γράψτε ερωτήσεις. Αλλιώς θα βρω από άλλους. Λοιπόν,
Είναι βράδυ. Πες να πεθάνουμε. Από φαΐ, γιατί ξέχασα να βάλω να ψήνεται φαΐ. Και πες να ψοφήσουμε. Βασικά όχι, δεν θα ψοφήσω. Απαρνιέμαι να ψοφήσω. Απαρνιέμαι. Άρα δεν μπορώ να τρέξω τώρα. Όλα καλά, όλα αυτήρα. Ωραία, λοιπόν, ώρα για φαγή. Ωραία. Έλα. Ωραία. Τέλεια. Εγώ λέω τώρα να το κλείσω. Το σβήσω αυτό τώρα. Και να φύγουμε προς τα πάνω. Γιατί είναι μίνι. Είναι άλλα δύο. Ψόφα. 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 Ψόφα ρε μητόγκα ρε. Πες να έχει χωρί εδώ πέρα. Και μπορώ να κάνω και trade, έτσι. Αν έχει καλά πράγματα μπορώ να κάνω trade. Ιουπι! Εξελίχθηκε το Minecraft. Μπορώ να κάνω trade. Λοιπόν, ωραία, φύγαμε στο άπειρο και ακόμα παραπέρα. Φύγαμε ρε. Το περίμενα. Δεν πειράζει. Έλα και εσύ. Σιπάκι. Ωραία, αντιμπάκι εσύ. Για να τι άλλο. Ναι, θα πάω λίγο προς τα εδώ να δω μήπως και... Α, κότο. Οκ, να δούμε κότο. Κοτούλα, τσίκα. Ωραία. Για να δω λίγο από εδώ πέρα, μπας και έχει τίποτα. Μπας. Λέω μήπως έχει κανένα. Μήπως έχει κανένα village. Δεν βλέπω για village εγώ. Δεν βλέπω village. Πηδάμε και πέφταμε κάτω και σπάσαμε κόκκαλα και... Ναι. Ωραία. Λοιπόν. Για δούμε. Πολύ άσπρο ξύλο έχει εδώ πέρα. Που δεν είναι και κακό. Μ' αρέσει το άσπρο ξύλο. Ωραία είναι το άσπρο ξύλο. Μαθαίνουμε parkour κιόλας εμένα. Σε αυτό το βίντεο θέλω να μας δείξω εγώ μαθαίνοντας parkour με τον κύριο Wolf. Όλοι. Έλα εδώ ξηρέ πίγγι. Τα πίγγι παλιά στα αρχικά Minecraft, όχι στα αρχικά και λιγότερο λίγο του Minecraft Pocket Edition λέω έτσι, δίνανε ένα με δύο και δύο δίνανε σπάνια. Τώρα έχουν βάλει να δίνουν τα piggies μέχρι και 3. Δηλαδή κάθε φορά που σκοτώνεις ένα piggy τα chance για να σου πετάξει 3 είναι πάρα πολύ μεγάλα, χωρίς πλάκα. Ένα να σου πετάξει εντάξει είναι ακόμα πιο... Βασικά δεν ξέρω. 2 πετάει πολύ εύκολα. Και νομίζω πως βρήκα σπίτι. Και μόλις έπεσα. Και πεινάω. Λοιπόν πάμε εδώ πάνω. Νομίζω βρήκα ένα ωραίο σπιτάκι να μείνω. Ναι, πιστεύω είναι τέλειο. Έχει και από εδώ κάτω. Μπορεί να δει κάπως. Κάτι. Όχι. Ωραία, λοιπόν. Για να δούμε από εδώ πέρα. Εδώ πέρα τι είναι. Από εδώ πέρα δεν μπορούν να μπουνε. Από εδώ πέρα όμως μπορούνε. Ναι, από εδώ πέρα μπορούν. Οπότε, τώρα τι θα κάνω, θα πάρω αυτά, το dirt και θα κλείσω όλο αυτό το σημείο. Ωραία, τώρα λογικά θα μπορούν να μπουν, να το κλείσω και αυτό. Όχι και πάλι μπορούν να μπουν.
σπαστικό πράγμα. Ωραία λοιπόν. Τακ, τακ, τακ. Ωραία. Τακ. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Ωραία, σε λίγο θα κλείσω το βίντεο, γιατί νομίζω έχει πάει αρκετά κιόλας. Είναι 10:30 λεπτά. 10:30. Εντάξει, τόσο. Καταλάβετε. Λοιπόν, ώρα για το σπιτάκι. Λοιπόν, δεν θα κλείσω τίποτα από εδώ, γιατί είναι ψηλά. Δεν μπορούν να μπουν άτομα άλλα που δεν θέλω και δεν γουστάρω. Οπότε τι θα κάνω τώρα, θα ψήσω το φαγητάκι μου. Έχω μπόλικο. Και έχω και wood εδώ κοντά. Τέλεια, εντάξει. Λοιπόν, πρέπει να μου λύσει λίγο. Τώρα αυτά, να φάω. Cooked μου. Καλά. Αχ, ωραία. Λοιπόν, αν έρθει κατά εδώ, I can kill them. But if they don't come, I cannot kill them. Because. Γιατί χρειάζεται νερό. Χρειάζομαι νερό. Με βλέπει. Λοιπόν. Όχι, το βρήκα, παιδιά μου. Το βρήκα. Enderpearl χρειαζόμαστε. Φύγε μωρέ. Χρειαζόμαστε Enderpearls. We need them to kill them. From all the way down. All the way down. Λοιπόν, δείτε τι θα κάνουμε τώρα. Αν δεν φύγει. Πάρω αυτό το νεράκι. Please, να μην έχεις φύγει. Έφυγε. Έλα ρε φίλε. Εγώ σου φέρνω νεράκι να πιείς. Κοίτα ρε φίλε, τι κακοί άνθρωποι που υπάρχουν. Τι κακοί άνθρωποι. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Τέλος. Αφού έφυγε ο κύριος, ο επίτιμος καλεσμένος μας και δεν τον βλέπω κιόλας, που είναι και περίεργο, θα βάλω αυτό εδώ πέρα. Το κάνω σαν καταράχτη θέλω. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει νεράκι να πάρω. Okay. I thought it was marked in the card. Λοιπόν, νομίζω είναι ώρα να κλείσω το βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe αν είσαι καινούριος ή καινούρια. Και ευχαριστώ. Bye. Ωραία, άλλο. Ακόμα αυτό θέλω, Λοιπόν. Έχει εδώ κάτω, μπορώ να ψήσω όλο. Να πάρω. Δεν μπορώ. Όχι, μη με ρίχνεις μωρέ, Τι με ρίχνεις μωρέ, εγώ σε ρίχνω. Εγώ ποτέ δεν θυμάμαι ποτέ να σε έριξα. Το κούλικο. Ωραία, λοιπόν. Θα κάνω σε καταράκτη ώστε να μην φαίνεται. Γιατί άμα δείτε, έπεσε. Άμα δείτε δεν φαίνεται. Τέλος πάντων αυτά, γεια σας.